Γιώργο, καλώς ήρθες. Σε ευχαριστώ που ήρθες στην εκπομπή μου στο West Files και σήμερα θα ανοίξουμε τον φάκελο Καλιακμάνης. Εντάξει, δεν ξέρω αν έχει σπουδαία πράγματα μέσα. Έχει πράγματα όμως, πιστεύω. Δεν ξέρω. Εγώ θα σου πω, σε ευχαριστώ για τη φιλοξενία. Καταρχήν, νιώθω πολύ καλά μαζί σου, γιατί σε νιώθω φίλο μου. Νομίζω ότι εσύ έτσι νιώθεις. Και μου αρέσει να δίνω συνεντεύξεις, να συναστρέφουμε ανθρώπους που αξίζουν τον κόπο, όπως εσύ, και σαν άνθρωπος και σαν δημοσιογράφος. Η σημασία δεν είναι φιλοφρόνηση, το πιστεύω και λέω πάντα την αλήθεια. Γιώργο, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για τα καλά σου λόγια. Ξέρεις πόσο σε εκτιμώ, ξέρεις πόσο σε σέβομαι. Πιστεύω ότι είσαι πραγματικός μου φίλος. Ξέρεις ότι είμαι φίλος σου. Τώρα δεν ξέρω αν είναι δύσκολο πώς θα την κάνουμε αυτή τη συζήτηση. Μια συζήτηση μεταξύ δύο φίλων. Ελπίζω να πάει καλά, αλλά νομίζω εσύ το κάνεις και εύκολο, έτσι δεν είναι? Και εμένα είναι πανεύκολο, ξέρεις γιατί? Είναι πανεύκολο να δίνω συνεντεύξεις για τον εαυτό μου, γιατί είμαι ο εαυτός μου. Ποτέ δεν παίρνω γραπτά κείμενα, ποτέ δεν διαβάζω από μέσα. Πάντα λέω αυτά που σκέπτομαι και αυτά που νιώθω. Γιώργο, σε έχουμε δει το τελευταίο διάστημα στα κανάλια να βγαίνεις. Έχεις ένα έτσι επικοινωνιακό χάρισμα, η αλήθεια είναι. Θα μπορούσες να κάνεις άνετα καριέρα σαν παρουσιαστής. Η ερώτηση όμως είναι, γιατί ασχολήθηκες με την πολιτική? Ας πρόσεχα. Για πες. Μ' άρεσε πάντα να βοηθάω. Όποιος καταλάβει πού κρύβεται η πραγματική ευτυχία, γιατί όλοι θέλουμε να πάρουμε. Ακούγεται περίεργο και ίσως κάποιοι να νομίζουν ότι το λέω επί τούτου. Δεν το λέω επί τούτου. Αυτοί που είναι έτσι και τους αρέσει να δίνουν, με καταλαβαίνουν πάρα πολύ καλά. Εγώ όταν πετύχαινα κάτι, να βοηθήσω έναν άνθρωπο, ένιωθα απόλυτη ευτυχία. Ασχολήθηκα λοιπόν με τα κοινά στην αστυνομία όταν μου ζήτησαν οι συνάδελφοί μου. Κάποιοι συνάδελφοι, παλιότεροι, μεγαλύτερη σε ηλικία και παλιότεροι στο σώμα, μου ζήτησαν να ασχοληθώ με τα κοινά. Και μετά από πίεση ασχολήθηκα. Το Πασόκ, πώς προέκυψε? Κοίταξε, εγώ ήμουνα στους τομείς του Πασόκ, πολλοί δεν το ξέρουν, από το 1995. Ήμουν στον τομέα προστασίας του πολίτη ως μέλος, στο συνδικαλιστικό. Άρα ήμουν πάντα εκεί. Εντάξει, κατόπιν είχα προτάσει και από άλλα κόμματα, δεν το έχω κρύψει, το έχω πει. Γιατί λένε κάποιοι, δεν τον πήραν εκεί. Λέτε να πήγαινα εγώ και να χτύπαγα τις πόρτες των κομμάτων για να γεια σας, είμαι ο αστυνόμος, ο Καλιακμάνης ο Γιώργος και ήρθα να με πάρετε να κατέβω ως υποψήφιος βουλευτής ή ευρωβουλευτής. Θα ήταν ηλίθιο να το. Δεν μπορείς να το κάνεις αυτό. Καλά, ναι. Κάποιοι με πλησίασαν και θέλουν να κατέβω. Όταν μου πρότεινε το Πασόκ, δεν το συζητάμε, ότι κατέβηκαν με το Πασόκ. Έχεις γίνει διάσημος στο τελευταίο διάστημα, Γιώργο, μέσα από τα social media. Σε έχουμε δει στο TikTok, σε βλέπουμε στο Facebook, σε βλέπουμε στο Instagram, σε βλέπουμε στο Mega, σε βλέπουμε στον Αντένα, σε βλέπουμε παντού. Θα μείνω όμως λίγο στα social, γιατί τα social τα έχεις, νομίζω, αποκλειστικά για τον νομό. Και σε έχουμε δει να πηγαίνεις σε όλες τις πόλεις του νομού, σε όλα τα χωριά του νομού, σε όλους τους δρόμους έχεις γυρίσει, έχεις περπατήσει σχεδόν όλους τους δρόμους του νομού Αιτωλού-Ακαρνανίας, όλα τα σοκάκια και τα λαγκάδια, θα έλεγα εγώ, σε έχουν κατηγορήσει γιατί πας μέσα στους στάβλους, το έχουμε ακούσει και αυτό, μαζί με τους ανθρώπους της αγροτιάς και της κτηνοτροφίας. Αλλά αυτό που θέλω να ρωτήσω, έχεις μια εικόνα για τον νομό Αιτωλού-Ακαρνανίας. Ποια είναι αυτή η εικόνα που έχεις μέσα στο μυαλό σου? Εγώ, Βασίλη, έφυγα το 1987. Έφυγα γιατί έπρεπε να πάω στην Αθήνα και έκανα πάρα πολλές δουλειές, δεν το ξέρει πολλοί κόσμος. Μου λέει αυτός δούλεψε, ήταν συνδικαλιστής. Συνδικαλιστής ήμουν τα τελευταία 10 χρόνια. Έχω δουλέψει
πάνω από 35 χρόνια σκληρά. Γιατί τα πρώτα 10 χρόνια έκανα ό,τι δουλειά μπορείς να φανταστείς πριν την αστυνομία. Μπήκα μεγάλο στην αστυνομία. Μπήκα 27 χρονών. Αλλά ανέβηκα από τη σκάλα και έφτασα στο βαθμό του αστυνόμου και συνέχιζα φυσικά μέχρι που δήλωσα παραίτηση. Όταν έφυγα λοιπόν ήταν ένας νομός που αναπτύσσονταν. Πλούσιος. Αναπτύσσονταν. Τότε ήταν και τα καπνάκια αυτά. Γεωργία, όταν γύρισα, Βασίλη, αυτό που είδα είναι εντελώς απογοητευτικό. Ποιο ήταν αυτό το αρνητικό που είδες όταν γύρισες? Τι ήταν αυτό που σου έκανε εντύπωση? Μου έκανε εντύπωση ότι αφήσανε 2 νοσοκομεία, ενώ το νοσοκομείο στο Αγρίνιο είναι καινούριο κτίριο και έχει υποδομή, τα αφήσανε στο έλεος, χωρίς γιατρούς, χωρίς νοσηλευτές. Δηλαδή αυτό το πράγμα είναι φοβερό. Πώς το ανέχεται ο κόσμος, οι πολίτες αυτού του νομού? Γιατί το λέω? Γιατί ο καθένας μας μπορεί να έρθει στη θέση αυτού που παθαίνει μια ανακοπή, που παθαίνει ένα έμφραγμα. Ναι. Ο καθένας μας, όλοι οι βουλευτές, αν θέλουν να βοηθήσουν τον νομό τους, να συνοηθούν για κάποια πράγματα. Δεν μπορεί να μην μιλάει κανείς για αυτή την υποανάπτυξη της ετωλοκαρνανίας. Δεν το βλέπουν ότι υπάρχει ζήτημα με τον πρωτογενή τομέα, με την αγροτιά κτηνοτροφία. Είδατε τι γίνεται τώρα με την κτηνοτροφία. Άσε με την αγροτιά. Οι κτηνοτρόφοι, να πούμε, ότι δεν έχουν πληρωθεί ακόμα τις αποζημιώσεις για τις ζωοτροφές. Και φωνάζουν οι άνθρωποι και λένε δεν μπορούμε να ζήσουμε. Και πού είναι οι βουλευτές, παιδιά? Συγγνώμη, πού είναι οι βουλευτές? Ξέρετε ότι, Βασίλη, αυτό τον καιρό εγώ ξέρεις τι χαίρομαι? Χαίρομαι ότι με παίρνουν άνθρωποι και μου λένε, κύριε Καλιακμάνη, ελάτε εδώ, έχουμε πρόβλημα. Αυτό εμένα ξέρεις πώς μου αναβάζει και μου δίνει θάρρος να συνεχίσω. Γιατί λέω, κοίταξε, ίσως αυτοί οι άνθρωποι βλέπουν σε μένα μια ελπίδα που εγώ δεν είμαι βουλευτής. Δεν είμαι βουλευτής. Ναι. Είχα κατέβει υποψήφιος για την Ευρωβουλή, πήρα ένα μεγάλο αριθμό σταυρών, δεν είχα άλλωστε το χρόνο να τρέξω, να με μάθει ο κόσμος, να δει ότι κατεβαίνω, πολλοί δεν ξέρουν ότι κατεβαίνω. Είμαι στον τομέα, αναπληρωτής γραμματέας στον τομέα προστασίας του πολίτη, όμως δεν είμαι βουλευτής. Παρ' όλα αυτά οι άνθρωποι ψάχνουν κάποιον να ασχοληθεί με τα προβλήματά τους. Ξέρεις, να ασχοληθείς με τα προβλήματα. Δεν είναι να κάνεις μόνο επερωτήσεις. Οι επερωτήσεις, ξέρεις τι είναι, Βασίλη? Πληρώνεσαι καταρχήν για να κάνεις επερώτηση. Όταν κάνεις επερώτηση, πληρώνεσαι. Δηλαδή, ένας βουλευτής μπορεί να κάνει 500 επερωτήσεις και μόνο για να πάρει χρήματα. Το αποτέλεσμα ποιο είναι? Πρέπει να βγεις στον κόσμο. Πρέπει να τους πεις, να τους προσφέρεις όραμα και τον εαυτό σου για να συμμετέχεις στον αγώνα τους και να πετύχεις πράγματα. Θα πρέπει να πληρώνεται ο αγρότης και ο κτηνοτρόφος. Είναι ο πρωτογενής τομέας. Πας σε άλλες χώρες. Στη Γαλλία, ξέρεις τι σημαίνει κτηνοτροφικές μονάδες και αγροτικές φάρμες? Ντρέπεσαι να μπεις μέσα. Ναι. Ντρέπεσαι. Είναι επιχειρηματίας ο αγρότης και ο κτηνοτρόφος. Είχαν και αυτοί τα θεματάκια τους με τον ΠΚΠ και στη Γαλλία και στην Ολλανδία, στην Ισπανία. Άλλο το ένα, άλλο το άλλο. Καλά, αυτό που έγινε εδώ δεν. Καλά, αυτό που έγινε εδώ δεν έγινε. Αυτό που έγινε εδώ δεν ξανά έγινε. Αεροδρόμια δεν δηλώνανε εκεί, αλλά τουλάχιστον είχαν και αυτοί κάποιες. Εδώ δηλώσανε το αεροδρόμιο, δηλώσανε την πλατεία εκεί επάνω στο Καστράκι, δηλώσαν πολλά μέρη. Στην πλατεία μου λένε εδώ που πατάτε είναι καλαμπόκοχώραφο. Λέω, ρε παιδιά, εδώ καλαμπόκια, αφού εδώ είναι πλατεία. Κι όμως λέει εδώ ήταν καλαμπόκια. Αυτό πώς το σχολιάζεις τον εκεί πέρα, Γιώργο? Ρεμούλα μεγάλη. Και αυτοί που λένε ότι από παλιά, ναι. Από παλιά, τι δηλαδή ήταν ρεμούλα παλιά, όταν ο κακομοίρης, ο φτωχός αγρότης ή κτηνοτρόφος, αντί να δηλώσει 100, δήλωνε 150, που εγώ θα σας πω είναι παράνομο και δεν το επικροτώ. Ναι. Εδώ καταλάβατε τι έγινε. Μιλάμε για εκατομμύρια. Μιλάμε και ποιο είναι το ζήτημα? Ότι πουλήσανε σε κάποιους κτηνοτρόφους το ψέμα ότι εμείς κανονίζουμε και παίρνετε κι εσείς λεφτά. Οι κτηνοτρόφοι έβλεπαν χρόνο με το χρόνο τα εισοδήματά τους από τον ΕΠΚΕΠΕ, μάλλον οι αποζημιώσεις, να μειώνονται. Ναι. Να μειώνονται. Και τους λέγανε παίρνετε, οι κανονικοί λέγανε. Λοιπόν, και κάποιοι γίναν δισεκατομμυριούχοι. Κάποιοι από αυτούς δεν ήταν καν κτηνοτρόφοι. Δεν ήταν καν κτηνοτρόφοι. Ναι. Ξέρετε πολύ καλά, τα είδατε τελευταία. Και να δούμε ποιοι άλλοι εμπλέκονται εκεί μέσα. Κάτι εταιρείες, ακούω. Θα δούμε.
Γιώργο, περιέγραψες έναν νομό, το οποίο δεν το λες μόνο εσύ, νομίζω ότι πλέον το βλέπουμε όλοι μας. Ότι έχει πιάσει κόκκινο, έχει ανάψει κόκκινο λαμπάκι πλέον στο νομό του Λοκανανίας. Όλα αυτά τα χρόνια, πιστεύεις ότι υπήρχε έλλειψη πολιτικής βούλευσης ή έλλειψη πολιτικής ικανότητας, ώστε να μπορέσουν να βγάλουν το νομό μέσα από αυτό το πέλμα το οποίο βρίσκεται? Το θέμα είναι ότι έπρεπε να κάνουν περισσότερα πράγματα αυτοί που πέρασαν. Έπρεπε να συνοηθούν. Καταρχήν, δεν μπορούσαν να συνοηθούν μεταξύ τους. Πώς οι βουλευτές εδώ. Να συνοηθούν, ας πούμε, για την Ιωνία Οδός. Ότι εδώ πρέπει να υπάρξει ένας δρόμος που να γίνει κατευθείαν στο Αγρίνιο, ρε παιδιά. Το πιο απλό. Το πιο απλό. Υπήρχαν κάποιοι άνθρωποι που βοήθησαν τον νομό. Ο Χρήστος ο Βερελής, ο Δημήτρης ο Σταμάτης. Είδες, βάζω από όλα τα κόμματα, δεν μπορώ να τα ακυρώσουμε όλα. Ο Χρήστος Μυρλής και άλλοι. Και δήμαρχοι που πέρασαν από το Αγρίνιο, ειδικά. Πέρασαν δήμαρχοι και στο Μεσολόγιο και από το Μεσολόγιο. Και από την Αμφιλοχία. Πέρασαν άνθρωποι ικανοί που είχαν όραμα και είχαν δυνατότητες. Σου είπα, δεν θέλω να τους ακυρώσω όλους. Να δούμε όμως και ποιοι ασχολούνται με την πολιτική. Ποιοι είναι οι πολιτικοί, αν έχουν δουλέψει, αν έχουν βάλει ένσημα στη ζωή τους. Είναι σημαντικό αυτό. Δεν φτάνει μόνο να θέλεις να κάνεις κάποια πράγματα. Το ζήτημα είναι να μπορείς κιόλας. Ίσως κάποιοι δεν μπορούσαν. Ναι. Δεν μπορούσαν γιατί δεν είχαν δουλέψει ποτέ στη ζωή τους. Όταν δεν έχεις δουλέψει ποτέ στη ζωή σου, πώς μπορείς να χειριστείς καταστάσεις? Όταν δεν έχεις κάνει πράγματα, έστω να δεις πώς δουλεύει μια επιχείρηση. Ξεκινώντας, ας πούμε, από απλός εργάτης, από διευθυντής, από ιδιοκτήτης ή οτιδήποτε άλλο μιας επιχείρησης. Αν δεν έχεις κάνει τίποτα, πώς μπορείς να ανταπεξέλθεις και να κάνεις πράγματα? Θα μου υποσχεθείς ότι θα πάμε μια μέρα μαζί σχεδόν σε όλα τα χωριά του νομού. Θα τα δείξω κι εγώ κάποια βίντεο που θέλω. Να τα αναδείξουμε μαζί. Βασίλη, με χαρά. Σε δεσμεύω τώρα. Με χαρά και θα περάσουμε και καλά, να το ξέρεις. Θα περάσουμε και καλά. Είναι το μόνο σίγουρο θα περάσουμε καλά, εμείς οι δύο. Λοιπόν, Γιώργο, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ, Βασίλη.